Τι γίνεται όταν ξαφνικά όλα τα φώτα κλείσουν και όλα τα χρώματα απότομα χαθούν? Μια φορά και ένα καιρό, σε μια πόλη που ζούσαν κάτι παράξενοι άνθρωποι, τη γνωστή Παραξενούπολη, εμφανίστηκε μια κακιά μάγισσα. Με ένα βαρύ της ξόρκι κατάφερε να φυλακίσει την Νεράιδα των χρωμάτων και να πάρει όλα τα χρώματα. Χρώματα, εξαφανιστείτε! Εξαφανιστείτε! Ευτυχώς όμως οι κάτοικοι της Παραξενούπολης δεν ήταν μόνοι τους. Ξωτικά και βοηθοί των ξωτικών, αλλά και παιδιά με απέραντη καλοσύνη στην καρδούλα τους, κατάφεραν να λύσουν τα μάγια και να πάρουν πίσω τα χρώματα. Κάθε χρόνο πρωτοστατούμε στις γιορτές μας, τα σκηνικά, τα κουστούμια, με όλη τη βοήθεια του συλλόγου, του διδακτικού. Τα παιδιά μας είναι καταπληκτικά. Πώς είναι να διοργανώνεις μια γιορτή για τα Χριστούγεννα στο τρίτο ειδικό? Είναι πάρα πολύ ωραία. Είμαστε όλοι, μπαίνουμε από πολύ νωρίς στην ατμόσφαιρα τη χριστουγεννιάτικη, γράφουμε μόνοι μας το έργο, οπότε όλο αυτό μας βάζει πολύ βαθιά μέσα στα Χριστούγεννα και στη λάμψη των γιορτών. Δάσκαλοι εμπνευσμένοι, επιστήμονες υγείας και βοηθητικό προσωπικό, με μεράκι και όρεξη. Κάθε μέρα είναι για μας μια μαγική μέρα. Δεν έχουμε βαρετές μέρες στο σχολείο αυτό. Ο καθένας βάζει το λιθαράκι του. Είμαστε μια δυνατή ομάδα και στην οποία δεν περισσεύει κανένας για να πετύχει αυτή η γιορτή, αλλά όχι μόνο η γιορτή, και ο ρόλος του ειδικού σχολείου. Τα παιδιά το ευχαριστήθηκαν. Κάναμε πολύ κόπο για να βγει όλο αυτό, αλλά φάνηκε. Και από κοντά, γονείς που καμαρώνουν τα παιδιά τους σε αυτή την απίστευτη μάχη που δίνουν κάθε μέρα. Πρέπει όλοι λοιπόν να έχετε πάρα πολύ υπομονή και πάντα την ελπίδα και την αισιοδοξία. Για παράδειγμα, σήμερα ο γιος μου είναι 15 χρονών και μίλησε πρώτη φορά σε όλα τα χρόνια στο δημοτικό, είπε τα χρώματα σήμερα στο θεατρικό.